Κόρνερ για τον Παναθηναϊκό με τον Νίνι, έβγαλε την μπάλα έξω. Γκούμας, καλή κεφαλιά, γκολ. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ στο 3. Ο Σορεντίνο και ο Παναθηναϊκός πολύ νωρίς με την πρώτη του επίθεση ανοίγει το σκορ. Εδώ η κεφαλιά γκολ του Γιάννη Γκούμα. Ο Λιμπερόπουλος δεν έφτασε καν να πάει στην μπάλα. Ο Σορεντίνο δεν είχε επαφή με τη φάση. Από εδώ το κόρνερ του Νίνι ο Παναθηναϊκός μπαίνει μπροστά με το γκολ του Γκούμα. Τελείο Ιβανσιτς έδωσε πολύ ύψος. Ο Μόρις πήρε την κεφαλιά. Δεν βγήκε καλά η μπάλα. Ένα σουτ. 2-0 από τον Νίνι. Ξανά από φάση κόρνερ ξεκινά το δεύτερο γκολ του Παναθηναϊκού στο 8. Εδώ ξανά ο Μόρις μόνος. Δεν μπορούν εδώ 3-4 παίχτες της ΑΕΚ να διώξουν. Μονοκόμματα το σουτ από τον Νίνι. Πέφτει ο Σορεντίνο. Μάταια όμως η μπάλα καταλήγει στο βάθος της εστίας του. ΑΕΚ Παναθηναϊκός 0-2 πριν από τη συμπλήρωση 10 λεπτών στο παιχνίδι. Ξανά εδώ η φάση του δεύτερου γκολ από το Σωτήρι Νίνι. Πάλι από κόρνερ. Η οποία εξουδετερώθηκε από τον Εμπέντε. Εδώ ο Σαλπικίδης που είναι γρήγορος. Καλό σουτ είναι από τον Σαλπικίδη. Είναι ένα φοβερό γκολ. Φοβερό γκολ για τον Παναθηναϊκό στο 24. Εδώ ένα σουτ που φαντάζομαι ότι ούτε ο Σορεντίνο θα μπορούσε να δει. Υπογωνία και υποπίεση. Πέρασε στη συμβολή της εστίας του πάνω από το κορμί του. Ο Παπασταθόπουλος δεν πρόλαβε να βάλει τα πόδια, αλλά βέβαια εδώ μίλησε οι τεχνικές δυνατότητες και ικανότητες αυτού του σπουδαίου ποδοσφαιριστή, εδώ που πυροβόλησε από μακρινή απόσταση και έκανε το ΑΕΚ Παναθηναϊκό. Νίνις ζητάει ο Ιβανσιτς, την άλλη πλευρά τον είδε, καταπληκτική παλιά, ο Ιβανσιτς, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό, 4-0 στο 66 από την καταπληκτική μεταβίβαση του Σωτήρη Νίνι. Ο γκολ του Αντρέας Ιβανσιτς, ξανά εδώ κοιτάξτε τη μεγάλη παλιά του Νίνι και στη συνέχεια την ατομική ενέργεια του Ιβανσιτς που πέρασε και τον Πλιάτσικα εδώ που δεν τον προλαβαίνει, φέρνει από το αριστερό στο δεξί, αποφεύγει τον Παπασταθόπουλο, νικάει και στην έξοδο του Σορεντίνο και είναι το 4-0 για τον Παναθηναϊκό με τον Αντρέας Ιβανσιτς. Έλα Νίκο. Στον εκπρόσωπο της ΑΕΚ ότι δεν μπορούμε να παίξουμε με τις φωτοβολίδες και θα γίνουν απαραίτητες στάσεις. Όμορφο γκολ και αυτό τον Ιβανσιτς, βεβαίως αποφεύγοντας Πλιάτσικα και Παπασταθόπουλο, έτσι. ΣΑΕΚ, γιατί η ομάδα ουσιαστικά δεν μπόρεσε να επανέλθει ποτέ. Εδώ το τέταρτο γκολ Παναθηναϊκό με τον Ιβανσιτς που έμεινε όρθιος, έκανε και την κοφτή τρίπλα τη σωστή στιγμή. Προκαλεί βαθμολογική αιμορραγία στην ομάδα και όχι μόνο αυτό, κακό θέαμα. Εδώ ο καπετάνος μια ευκαιρία, μια εκμειώνει στο 89 του Φερέρ. Εδώ τον έχασε ο Άντονσον, δεν μπόρεσε ο Εμπέντε να διώξει από το σουτ του καπετάνου, αλλά καταλήγει στα δίχτυα. Λάθος του Άντονσον εδώ, εκτίμηση της μπάλας, την έκλεψε ο καπετάνος, την έστειλε στα δίχτυα, έγινε το ΑΕΚ Παναθηναϊκός 1-4 στο 89 εδώ με τον καπετάνο.